Το όνομά της είναι Ελλάδα και έχει μεγάλη μας ομάδα. Πλατιά πολύ η αγκαλιά της, σ' άλλο κομμάτι τα νησιά της. Η ομορφούλα η Ελλάδα που στελεχόταν για να κάνω στα φαντασιά τα κύματά της, ταξίδευαν τα όνειρά της. Αλλά μια Οκτώβρη μέρα, από μια χώρα παραπέρα, πολέμου άνεμος ψάει και την πορτούλα της χτυπάει. Για πες Ελλάδα στα παιδιά σου να ανοίξουν τα σύνορά σου, γιατί έτσι κι άγρια φυσήξω, γρήγορα θα σε κατακτήσω. Αμέσως σύννεφα βαριά, γκρίζα γεμάτα συμφορά, σκυπάσανε τον ουρανό και σπήραν το συμφωνικό. Με της Ελλάδας τα παιδιά έχουν ατόμητη καρδιά και του πολέμου τη φωμέρα με μια φωνή είπαν αέρα. Ένα κομματάκι πίσω. Τι πάθατε καλέ γειτόνι, τι είναι αυτό που σας σημώνει, θέλετε δάκρυα και πόνο, ο πόλεμος και το όνειμο. Μα δεν άλλαξε όμως, και έτσι έγινε η ιστορία, που σμίξε η Βασιλάδα, την τροφαντή μου κάνει. Όλα αυτά έγιναν πριν χρόνια, στη σκηνή του τα βουνά με χρόνια. Σήμερα η Ελλάδα και η Ιταλία έχουν αγάπη και φιλία. Ειρήνη σαν το αριστεράκι και αν ψηλά στο παρκολάκι. Δηλαδή για σπάρες και για πέρας και μια μόνη σκαλαμάκης. Η ιστορία δεν σταματάει, σε που το μάκι να κυλάει. Μα στο μυαλό πρέπει να μένει, ό,τι εκείνη μας παθαίνει. Γι' αυτό σας λέμε φωναχτά, όλοι του κόσμου τα παιδιά, ποτέ πια πόλεμος τα αλήθεια, μα ούτε και στα παραμύθια. Υπάρχει μια σπιρινή άνθρωπο που πέστε ειρήνη.